Κήρυκες Θεοφόροι, γεγονότες οι μάγοι, υπέστρεψαν στη Βαβυλώνα, εκτελέσαντες το χρησμόν και κηρύξαντες σε το Χριστόν άπασιν, αφαίνοντες τον Ηρώδη ως λιρώδη, μη ειδώντα ψάλιν, αλληλούια. Εις το προηγούμενο DVD σας υποσχέθημε ότι θα γνωρίσουμε βαθύτερα το σκοτεινό βασιλέα Ηρώδη και τους φωτεινότατους μάγους. Καμία σύγχυση. Καταρχήν, δεν πρέπει να γίνει μεταξύ των μάγων μας και εκείνων που επιτελούν δαιμονικές τελετουργίες και είναι μυστητοί ενώπιον των οφθαλμών του Θεού. Η παράδοση ονομάζει τους τρεις άντρας του ποίηματος επιστήμονας, αστρονόμους, σοφούς, μεγιστάνας, ίσως και βασιλείς. Μελχιόρ ή Μελκούμ Γασπάρ, ή Ασπάρ και Βαλτασάρ ήσαν τα ονόματά των. Και όταν, όπως γνωρίζομαι, τους ένευσε ο Αστήρ, έλαβαν από τον βασιλέα τον το όνομα του οποίου πιθανώς ήταν Μηθροβάδης, τη συγκατάθεση δια την επικείμενον αποστολήν και με δώρα πολύτιμα, συνοδεία, μεγάλη και λαμπρή, κίνησαν δια την Ιερουσαλήμ. Είχον πρωτήτερα παρατηρήσει, ως αστρονόμοι που ήσαν, ότι ο παράδοξος αυτός αστέρας που έκαμνε την κίνηση του φυσικός από Ανατολήν προς την Δύσιν, ως οι λοιποί αστέρες, αλλά πως από Άρτονες μεσημβρίαν, αφού η Περσία γεωγραφικός ευρίσκεται προς βορράν, ενώ η Ιερουσαλήμ συναντάται νοτιοδυτικότερα. Του Βαλαάμ η προφητεία, η οποία έλεγε περί του άστρου Εξιακόβ και τους Μωαβίτας, τους ήτο ήδη γνωστοί και αφού περιεργάστηκαν ικανώς στην υπόθεση, ευεβεβαιώθησαν ότι είχε πια έλθει η ώρα για την πραγματοποίηση αυτής και λοιπόν εξεκίνησαν. Το άστρον εχάραζε την πορεία και οι μάγοι κουλούθουν με περιέργεια και αδημονία. Όμως, πράγμα περίεργον, εκκινούντο οι μάγοι, εκκινείτο και ο Αστήρ. Εσταματούσα και διανυκτέρευον αυτοί, έστεκεν και περίμενεν και ο άγγελος Αστήρ. Η συγκαταβατική εκδήλωση αυτή του οδηγού Αστέρος υποδεικνύει ότι ο μέλλον προσκυνήστε Χριστός θα είναι ο κατεξοχήν συγκαταβατικός υπομονετικός και με τελείαν αγάπη προς τον άνθρωπον ερχόμενος. Φτάσαντε στα Ιεροσόλυμα με τον οδηγό τους, οι ίδιοι οι μάγοι σημειώνουν ότι εταράχτησαν και εσυχίστησαν οι Ιουδαίοι, ενώ οι πρεσβύτεροι των Εβραίων εζητούσαν εξηγήσεις για το γεγονός του επισήμου και θορυβόδους ερχομούτων. «Εγεννήθη ο Μεσσίας σας», απήντησαν οι δίκαιοι Χαλδαίοι, που οι δικές σας συγγραφές λέγουσιν. Φανερά ανήσυχοι αυτοί δεν ετόρμο να αντισταθούν στους επίσημους επισκέπτας. Εζήτουν όμως λεπτομέρειες περισσότερες, λεπτομέρειες οι οποίες εδόθησαν, αλλά με χαρακτήρα επικριτικό, εξαιτίας της αμφιβολίας που επλανάτωει στην ατμόσφαιρα από τους γηγενείς. Οι δε Ιουδαίοι, συμβουλευόμενοι αναμεταξύ των, τους επρότειναν δώρα δια να σιωπήσουν. Μη τυχόν σημειωθεί καμία αποστασία εκ μέρους του λαού εναντίον των μάγων. Δώρα, είπαν πάλι οι μάγοι έκπληκτοι, γιατί, για να κρύψουμε τάχα εκείνα τα οποία δημοσιεύθησαν θαυμαστός από τον ίδιο τον ουράνιο βασιλέα. Δώρα, εμείς μάλλον απαιτεί η περίσταση να καταθέσουμε εις αυτόν. Άλλωστε, έχουμε να υπακούσομεν εις τας παραγγελίας του βασιλέως μας και εκεί θα υπακούσομεν. Τόσα έχετε δοκιμάσει από τους Ασσύριους, απείλησαν οι μάγοι. Δεν τους φοβάστε ποσός? Έπειτα από αυτήν την τεραχώδη συνάντηση, επεσκέφθησαν και τον βασιλέα της Ιουδαίας Ηρώδην, διότι ήδη τους εκάλεσε. Συζήτησαν, μα και αυτός ακόμη χειρότερα. Αντί να εννοήσει τα υψηλά πνευματικά νοήματα που έκρυβαν τα γεγονότα, υλικός σκεπτόμενος υπέθεσαν ότι απειλείται και ότι ο θρόνος του θα αρχίσει να... «Μάθετε», τους είπε, «που ευρίσκεται ο ανατέρων βασιλεύς και υποδείξατε τον και εις εμέ, ή να υπάγω καγώ προσκυνήσω αυτόν». Μα τα λόγια του έκρυβαν δόλων, φθόνων και θάνατον. Επιτέλους, φτάσαντες στη Βιθλεέμ, στραφέντες πρώτον προς την Χαριεστά την μητέρα του θείου βρέφους, την ερώτησαν. «Πώς ονομάζεσαι, περίφημη μήτηρ?» «Μαρία καλούμε, ο δέσποτε», απεκρίθη εκείνη. Μάλιστα, αναφέρεται ότι ζήτησαν οι άρχοντες μάγοι από έναν ζωγράφο εκ της συνοδείας των να ιστορίσει τη σκηνή της Αγίας Μητρός μετά του θαυμασίου ιού της. Τούτο το περίτεχνον έργο αργότερα το αφιέρωσαν εις έναν ναόν εις την πατρίδα των, σημειώνοντας «Η βασιλεία των Περσών αφιέρωσε την εικόνα ταύτη το ηλίου ο μεγάλο Θεό και βασιλεί Ιησού. Εις των ίδιων ναών ενωρίτερων έχουν γίνει σημεία και τέρατα με είδωλα τα οποία εζωντάνευσαν και υποδείκνυαν τη Θεοτόκο βασίλισσα, λαμπρή και κυρία των, ονομάζοντας αυτήν πηγήν. Μάρτυρες του γεγονότος ήσαν ο ιερεύς των ειδόλων Προύπιος και ο προαναφερθής βασιλεύς
Μηθροβάδης. Άμα λοιπόν επλησίασαν τον νεογέννητον Ιησούν, έκλειναν ταπεινώς τα γόνατα και προσέφεραν τα συμβολικά δώρα των λέγοντας συγκινημένοι. Σίτα σαν φιλοτιμούμενη ουρανοδύναμε Ιησού, λόγια που μας θυμίζουν τον ιερέα όταν κατά τη Θεία Λειτουργία λέγει «Τα σα εκτοσώ σύ προσφέρομεν», καθώς ετοιμάζεται να διεμελήσει των μελιζόμενων και μη διαιρούμενων. Εις άφεση των αμαρτιών ημών, προσέφεραν λοιπόν Χρυσόν, διότι είναι βασιλεύς, Λίβανον, διότι είναι Θεός, και έτσι αναπέμπεται λατρεία, και Σμύρναν, διότι έπρεπε να αποθάνει ως άνθρωπος, αφού με τη σταυρική του θυσία μας εξηγόρασεν εκ του άδου και μας απεκατέστησεν. Τα δώρα αυτά υπάρχουν έως σήμερα και φυλάσσονται στην Ιερά Μονή του Αγίου Παύλου εν το Αγίο Όρη, και προσεφέρθησαν εκεί κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας υπό της μητρός του Μωάμεθ του Πορθητού Μαριάμ, η οποία πιθανώς να ήταν κρυπτοχριστιανή. Είχε φτάσει με συνοδεία έως τον Αρσανά της Μονής με βασιλικών πλοιάριων, ενώ ήδη άγγελος Κυρίου είχε πληροφορήσει τους εκεί μοναχούς να κατηφορήσουν ή να υποδεχθούν τα δώρα και δια την τιμή αλλά και δια το άβατο του τόπου. Εκεί όπου έγινε η δοσοληψία, κάπου στα μισά της διαδρομής, εκτίστη ναΐσκος και όσκι εις ανάμνηση του γεγονότος. Η περιγραφή των προσφερωμένων τιμίων δώρων έχει ως εξής. Ο χρυσός είναι σε τετράγωνα νομισματικά τεμάχια περί τα 3 εκατοστά πλατιά, αλληλένδετα πλεκτός και κοσμημένα με χρυσά σύρματα, ενώ ο Λίβανος και η Σμύρνα είναι ευώδεις και ρητινώδεις ουσίες, οι οποίες συνζυμωθήσεις δημιούργησαν περί τα 10 σφαιρίδια κομβολογίου, όπου το καθένα εις μέγεθος ομοιάζει με αυγό περιστερίου. Σαν επέστρεψαν οι μάγοι στη Βαβυλώνα, όσα διηγήτησαν εις ο βασιλέα και των λαών, εγγράφησαν εις χρυσάς πλάκας και δεν εχάδισαν. Έτσι εξηγείται το πώς υπεχώρησαν εκεί η λατρεία του πυρός, αφού οι Πέρσες ελάτρευαν το πυρ ως θεόστον, τον ήλιο και τα άστρα. Τώρα οι μάγοι όσα Απόστολοι εκήρυξαν τη λατρεία αντί του πυρός, του ασβέστου πυρός, το της θεότητος, του ηλίου, τον ήλιο των νοητών, τον της δικαιοσύνης, των άστρων, τον αστέρα, τον παμφανή, τον της σωτηρίας. Εις αυτό συνηγορεί και ο Μέγας Βασίλειος, σε λόγο του την του Χριστού γέννηση, τα παραπάνω αναγνωστέντα ιστορικά στοιχεία σώζονται εις το λόγο του Μεγάλου Βασιλείου, δια την του Χριστού γέννηση και εις το λόγο του Αγίου Ιωάννου του Δαμασκηνού ή κατάλληλος του Αγίου Ιωάννου Επισκόπου Ευβίας. Μετά 35 χρόνια, οι τρεις μάγοι επέστρεψαν και πάλι στην Αγία Ιερουσαλήμ. Επροσκύνησαν τον Πανάγιο Τάφον, ευαπτίστησαν στον Ιορδάνη ποταμόν από το τίμιο χέρι του Αποστόλου Θωμά και έζησαν και απέθανον εν δικαιοσύνη εκεί εις βαθιά γεράματα. Παράληψης όμως θα ήταν εάν δεν σημειώναμε και αυτό το φοβερό γεγονός. Όταν επήραν οι μάγοι το δρόμο προς την πατρίδα των, κάπου σταμάτησαν για να αναπαυθούν και να διανυκτερεύσουν. Τη νύχτα ξάφνου εφανερώθη εμπρός μας, είπαν, ένας φοβερός αρχιστράτηγος και μας ελάλησε τα εξής. Το γρηγορότερο να φύγετε από εδώ, γιατί κινδυνεύετε άμεσα. Από τι κινδυνεύομεν, ο θύε αρχιστράτηγε, ερωτήσαμε, απεκρίθη ο άγγελος. Ο Ηρώδης σας επιβουλεύεται, σπεύσατε. Καβαλικεύσαμε τα γοργοπόδαρα άτια μας και εγκαταλείψαμε τον τόπο εκείνον. Ήδη ο βασιλιάς Ηρώδης είχε διατάξει γενική σφαγή των βρεφών από 2 ετών και κάτω, πασχίζοντας λυσασμένα να εξορδώσει το προφητευθέντα διεκδική του θρόνου του. Ο δυστυχής. Those travelers crossed my frontier again. Yes, Your Majesty. Yes, Your Majesty. But the child must still be here. Kill every male child up to 1 year old. 2 years old. Better the innocent should die than that the guilty should escape. Guilty? Your Majesty, a child. Guilty in the womb! Guilty in the stars! I'll bring down their stars! I'll snuff them out in blood! This is my world! I will not share it with an infant! There's no room for 2 kings here, like a newborn scorpion and a hut!
You know the mark of a real king? Courage, even in the face of Jewish prophecy, bits of old parchment, old blind men. Ha! Now go to Bethlehem and make history. Kill! But your majesty! Kill! Kill them all! Kill! Kill them all! Thus is fulfilled that which was spoken by the prophet Jeremiah. In Ramah was there a voice heard, lamentation, weeping, and great mourning. Rachel weeping for her children, and would not be comforted because they were no more.